Αυτό είναι το καινούργιο BMW RAW 1300 GS. Είναι μια μοτοσυκλέτα που παρουσιάστηκε λίγο πριν την αυγή του 2024, δηλαδή το 2023, και βγήκε για να γιορτάσει τα 100 χρόνια μοτοσυκλετών BMW. Η BMW είναι μια εταιρεία βασισμένη στις μοτοσυκλέτες. Ξεκίνησε με άλλο όνομα να φτιάχνει μοτέρ αεροπλάνων. Το σήμα της δεν έχει καμία σχέση με έλικες που φαντάζεστε πολύ, είναι απλά η σημαία της Βαβαρίας, και έτσι αποφάσισε μετά από 100 χρόνια ζωής στη μοτοσυκλέτα μέσα να αλλάξει ριζικά ένα μοντέλο που το έβγαζε επί της ουσίας επί 20 και χρόνια, για να παρουσιάσει μια καινούρια μοτοσυκλέτα με άλλο πλαίσιο, με άλλα υποπλαίσια, με αναρτήσεις διαφορετικές, με μοτέρ βελτιωμένο, και μια μοτοσυκλέτα που είναι το απάβγασμα της μοτοσυκλετιστικής τεχνολογίας. Αυτήν λοιπόν τη μοτοσυκλέτα θα τοποθετήσουμε σε μια συζήτηση απέναντι στον προκάτοχό της, δηλαδή το RAW 1250 GS. Εδώ έχουμε πάρει ο καθένας την πλευρά του. Αυτός έχει κάτσει με το 1300 και εγώ με το 1250 εδώ πέρα. Λοιπόν, ευκαιρίας δοθήσεις να πούμε ότι η έκδοση η Τραμουντάνα κανονικά βγαίνει με αυτή τη ζάντα, αλλά όχι με το κάγκελο. Συγκριτικά με το βίντεο που είχαμε, το μηχανάκι που είχαμε για βίντεο. Μαζί μας ο Γιάννης ο Καραγιαννάκης, ο υπεύθυνος πωλήσεων εδώ πέρα στη BMW Motorrad Μιλονάκης, ο οποίος, να σημειώσω, ότι ήταν και στην παρουσίαση του 1300 στη Μάλαγα. Δηλαδή το οδήγησες πριν από όλους εμάς. Ναι, λιγάκι ας το πούμε. Πριν από όλους εμάς. Λοιπόν, θέλω πρώτα απ' όλα να μου πεις τις πρώτες σου εντυπώσεις από το μηχανάκι όταν το οδηγούσες. Απλά οδηγικά. Το μηχανάκι οδηγικά ξεπέρασε κάθε προσδοκία μου εμένα προσωπικά, και σαν οδηγός και κινητριακά και στο στρίψιμο και στο στήσιμό του. Έχει πλήρη κάλυψη παντού. Εγώ εξεπλάγει πάρα πολύ ευχάριστα. Εγώ να σου πω, το είπα και στο βίντεο, δεν βρίσκω ούτε ένα σημείο όπου αυτό το μηχανάκι είναι καλύτερο από αυτό. Εντάξει, ναι, μπορούμε να το πούμε. Βέβαια είναι γούστα. Ναι. Έτσι, ο καθένας ό,τι αγαπάει, ό,τι του αρέσει. Εμένα ούτως ή άλλως, ξέρει ο Γιάννης, δεν είμαι οπαδός του boxer γενικά. Δεν έχει να κάνει με το αν είναι εδώ, αν είναι εκεί. Τώρα θα γίνεις. Αλλά, ναι, τώρα έγινες. Πολύ ωραία μοτοσυκλέτα. Και αυτό ήταν πολύ ωραία μοτοσυκλέτα. Ναι. Λοιπόν, είναι πολύ εντυπωσιακό, γιατί τα 100 χρόνια της BMW, η BMW θα μπορούσε να βγάζει ακόμα 10 χρόνια αυτή την έκδοση. Σαφώς. Και να την πουλάει φρέσκο ψωμί, γιατί είναι επιτυχημένο μηχανάκι. Και όμως για τα 100 της χρόνια αποφασίζει να το σβήσει τελείως και να βγάλει ένα μηχανάκι εντελώς καινούργιο, το οποίο εντυπωσιάζει τον αναβάτη. Τον αναβάτη τον εντυπωσιάζει. Γιάννη. Ριζική αλλαγή παντού. Ριζική. Τα πάντα όλα. Το μόνο που έχει μία βάση και παραμένει, ξέρω εγώ, είναι ότι η ανάρτηση μπροστινή είναι παρόμοια, δεν είναι ίδια. Θα στο θέσω διαφορετικά. Έχουμε ένα τελείως διαφορετικό κομμάτι εμπρόστιου πια. Ναι, αλλά παραμένει να είναι. Έτσι, παραμένει όμως ένα παραλέβερ και ένα τελελέβερ το οποίο υπάρχει. Αλλά σε τελείως διαφορετικό, είναι αυτό που λέγαμε και στην αρχή, σε λευκό χαρτί. Έχει πάρα πολύ μεγάλη διαφορά. Από κάτω το πυρούνι είναι και τα στραμπλιτζατέρ του είναι από την πάνω πλευρά, όχι από την κάτω όπως είναι τα παλιά. Είναι πολύ δουλεμένο το πυρούνι του. Ναι, αλλά έχει την ίδια διαδρομή. Ναι, όχι, δεν είπα ότι δεν έτσι, έχει. Απλά είναι πλήρως ρυθμιζόμενο παντού τώρα πια. Λοιπόν, και στις αναρτήσεις εδώ υπάρχουν τα διακριτικά της ZF Zax. Εκεί δεν υπάρχουν και δεν ξέρουμε και ποιος φτιάχνει την ανάρτηση, έτσι. Ρωτήστε να σας πούνε. Εσείς ξέρετε ποιος φτιάχνει την ανάρτηση? Δεν ξέρω, δεν απαντώ. Ωραία. Λοιπόν, και ένα δεύτερο πράγμα το οποίο υπάρχει από το προηγούμενο είναι ο κινητήρας, όπου στην ουσία εξελίσσεται. Ναι. Παραμένει με τις υδρόψυκτες κεφαλές, αερόψυκτος, ελαιόψυκτος κλπ. Να στο θέσω διαφορετικά. Ναι. Εκεί έχουμε μια τελείως ριζική αλλαγή όμως. Γιατί εκεί είναι full υδρόψυκτος κινητήρας. Ναι. Έτσι. Εδώ έχουμε καθαρά τα ψυγεία ανεμέν, το οποίο και στην πορεία θα το δεις, έτσι, στην πορεία και των χρόνων και της κατασκευής και σε όλες τις φάσεις αυτές, είναι full υδρόψυκτος κινητήρας. Δεν πάμε στο κομμάτι του ελαιόψυκτου, έχουμε φύγει τελείως από εκεί. Και η BMW τον αναφέρει στο site της σαν ελαιόψυκτο, υδρόψυκτο, mix grill. Ναι, αυτή όμως η διαφορά που διακρίνω εγώ παραπάνω είναι ότι έχουμε μεγαλύτερη διάμετρο, μεγαλύτερο πιστόνι, μεγαλύτερη κεφαλή, μεγαλύτερες βαλβίδες, ναι. Άρα έχουμε επιδόσεις. Τεράστιες.
Λοιπόν, δυνατός. Και αυτός ήταν δυνατός και με πολύ ροπή. Ναι. Παραμένουν τα νούμερα ροπής υψηλότερα από τα νούμερα υποδύναμης και γενικότερα παραμένει ένα μηχανάκι καλό. Πάμε λοιπόν, φεύγουμε από το θέμα κινητήρα και πάμε στο πλαίσιο. Εκεί πλέον είναι εντελώς σε λευκό χαρτί η διαδικασία. Βλέπετε ότι εδώ πέρα έχουμε σίδερα, σωλήνες, σκάλα, ενώ εδώ πέρα έχουμε χιτά. Και αξίζει να σημειώσουμε αυτό που έλεγα Γιάννη, ότι το πάχος που έχει εδώ πέρα, άμα βάζεις στο χέρι σου το υποπλαίσιο, είναι ουσιαστικά το μέγεθος σκελετού μιας άλλης μοτοσυκλέτας. Βεβαίως. Ενώ εδώ, άμα βάλεις το χέρι σου εδώ πίσω που περνάει, είναι ακόμα μεγαλύτερα τα ελάσματα και σε κάποιες περιπτώσεις είναι κλειστά από πίσω. Όσο περνάει το χέρι μου, γιατί δεν μπορώ να είμαι από πίσω, δεν το έχουμε λύσει στο μηχανάκι. Εσένα πώς σου φαίνεται το νέο πλαίσιο? Εμένα μου αρέσει κατά πάρα πολύ εκ του προηγούμενου, διότι τι, οι στρεβλώσεις οι οποίες παίρνει σε εισαγωγικά οδηγικά, ακριβώς, έχει πολύ καλύτερη συμπεριφορά στο στρίψιμό του. Πάρα πολύ καλύτερη. Εκ του 1250, για μένα. Αυτό είναι καθαρά υποκειμενικό στον κάθε οδηγό, έτσι. Εγώ δεν λέω ότι αυτό είναι καλύτερο ή χειρότερο. Δεν κατάλαβα, και τα δύο καλά είναι. Απλά είναι άλλο, είναι άλλο. Ναι, τελείως. Είναι τελείως διαφορετικά. Όχι, είναι και στη συμπεριφορά τους. Άλλο τώρα στρίβεις με τους σωλήνες, με τη σκάλα, και αλλιώς στρίβεις με το χιτό. Είναι πολύ πιο στιβαρό στο στρίψιμο του αν τα βάλουμε κάτω. Και αυτό επίσης είναι μικροκαμωμένο μηχανάκι, ελαφρύ, ωραίο. Δυνατότητα, η διαχειρισιμότητα. Αυτό μην το βλέπετε, είναι το Adventure, είναι πιο μεγάλο. Ναι. Και αυτό είναι τραμουντάνα, δεν Adventure. Το Adventure θα έρθει στο μέλλον. Αλλά υποθέστε κάτι με μικρότερο τεπόζιτο, τέλος πάντων. Όπως και να έχει. Λοιπόν, και νέες χρωματικές επιλογές. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Αυτός εδώ είναι η έκδοση τραμουντάνα, όπως το λέει, που έχει το option το 719, που αν δούμε έχει διαφορές στα φρένα, στις μανέτες δηλαδή, στα ποδοστήριά του εδώ, του οδηγού, στον επιλογέα, τιμόνι, Ζάντα σε χρυσό χρωματισμό και τιμόνι σε χρυσό χρωματισμό, έτσι. Και αντίστοιχα εδώ θα δούμε και το καπάκι, έτσι, το option το 719, το οποίο το λέμε και το ξαναλέμε ότι είναι κάτι ξεχωριστό, για κάποιον ο οποίος θέλει να ξεχωρίζει. Φεύγουμε λοιπόν αυτό το τομέα και πάμε στον τομέα του εξοπλισμού. Ναι. Εγώ θα είμαι ειλικρινής, ό,τι υπάρχει σε μοτοσυκλέτα, ραντάρ, αναβοσβήνουν καθρέφτες, hill assist, riding assist, φρενάρει μοναχό του, σταματάει στις ανηφόρες. Ό,τι υπάρχει σήμερα σε τεχνολογία μοτοσυκλετιστική, ηλεκτρονική, δεν είμαι φίλος, αλλά αυτό δεν σημαίνει κάτι. Υπάρχει σε αυτή τη μοτοσυκλέτα. Επίσης έχουμε και τα luxury. Έχουμε θερμαινόμενα καθίσματα μπρος-πίσω, θερμαινόμενες μανέτες, ανεβοκατεβαίνει το up and down, ας πούμε, ηλεκτρική βοήθημα στο stand. Βεβαίως. Δηλαδή υπάρχουν πολλά πράγματα και να σας πω την αλήθεια, επειδή έχει ψοφόκριο, όλο αυτό το διάστημα το οποίο είχα το μηχανάκι ήταν το τυχερό μου, ας πούμε, ψάχναμε να βρούμε λίγο ήλιο να κάνουμε γυρίσματα και έχω φάει πολύ κρύο, δεν κρύωνα πάνω. Ήμουν άνετος. Γιατί? Εσύ πώς το βλέπεις? Πάνω σε όλο αυτό το κομμάτι, για να ξέρεις, τα θερμαινόμενα grip ή η θερμαινόμενη σέλα, έτσι, η οποία μπορεί να έχεις, και η κάλυψη που δίνει με τα flaps και με τη ρυθμιζόμενα ηλεκτρονικά ζελατίνη. Τα flaps τώρα, ας το πούμε προεκτάσεις ανεμοθώρακα. Εντάξει, οκ, να το πούμε έτσι. Μην είμαστε έτσι, δηλαδή τόσο του εμπορία, πούμε flaps σε αυτό το πράγμα. Ναι,
πρόκειται στον αιμοθόρακο, μπορεί να το πεις, σαφώς. Όπως είπες προηγουμένως, δεν κρύωνες. Γιατί είχε την κάλυψη και την αεροδυναμική του που έχει εδώ πέρα για να μπορέσει να κάνει πολύ άνετο ταξίδι χωρίς να έχει από τα καιρικά φαινόμενα ο οδηγός κάτι επάνω του. Δηλαδή, θερμαίνεις τα χεράκια σου, πού φοράς γάντια. Αν και εφόσον φοράς. Έχεις τα θερμαινόμενα γκρι. Καλά είναι και τα θερμαινόμενα. Καλά είναι και τα. Είδες λοιπόν που έρχεσαι στο ίδιο σημείο με μένα. Και η θερμαινόμενη σέλα που, είναι ένας προαιρετικός εξοπλισμός, αλλά κάποιος θέλει το βάζει, κάποιος θέλει το βάζει. Ναι, εντάξει. Είναι πολύ εξοπλισμένο το μηχανάκι, είναι πολύ ωραίο μηχανάκι. Εμένα, Γιάννη, μου άρεσε πάρα πολύ. Και εμένα μου αρέσει. Πάρουμε δυο. Ναι, εγώ θα πάρω το Τραμουντάνα με τη χρυσή ζάντα. Δεν μ' άρεσε στη μαύρη που μου το έδωσες. Εντάξει, θα στο φέρω, αλλά θα κάνεις υπομονή. Όχι, θα περιμένω. Εντάξει, δεν είναι κακό να περιμένει. Η αρχή της υπομονής είναι αυτό, να ξέρετε τώρα πια. Αρχή. Εντάξει. Και μια και το λέμε τώρα αυτό το πράγμα, θα το φέρεις. Λοιπόν, είμαστε ήδη τώρα που κάνουμε το βίντεο, είμαστε τέλος του Γενάρη. Ναι. Πώς πάει εμπορικά? Εμπορικά πάει όχι απλά ανέλπιστα καλά, πάει τρελά, μπορούμε να πούμε. Οι εκτιμήσεις που γινόντουσαν πρώτιστος πριν παρουσιαστεί το μηχανάκι και μετά που παρουσιάστηκε, έχει ξεπεράσει κάθε προηγούμενο. Έτσι είναι. Λοιπόν, Γιάννη μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε, παιδιά. Να είστε καλά. Γεωργία, θα σου κάνω μια ερώτηση. Ναι. Λοιπόν, εγώ θα είμαι ξεκάθαρος. Ανάμεσα στο RAW 1300 και στο RAW 1250 θα πω ότι το μοναδικό πράγμα το οποίο θα τοποθετήσω υπέρ του RAW 1250 είναι η αίσθηση. Είχα μία αίσθηση ότι η θέση του κινητήρα ήταν λίγο πιο χαμηλά και ήταν λίγο πιο χαμηλά στο RAW 1250, το οποίο μου έδινε καλύτερο κέντρο βάρους στο δρόμο. Ναι. Πέρα τούτου, επιδόσεις, ομορφιά, φρένα, τεχνολογία, σε τίποτα απολύτως αυτή η μοτοσικλέτα δεν μπορεί να συγκριθεί με το RAW 1250. Είναι παντού, μα παντού καλύτερη. Πες μου τη δική σου την άποψη. Εγώ πιστεύω ότι ακόμα και αυτό που είπες εσύ, το ίδιο είναι και σε αυτό το μηχανάκι. Έχει πάλι το κέντρο βάρους καλό και με αισθάνομαι πολύ ωραία στον δρόμο. Το κέντρο βάρους το έχουν όλα τα boxer και εσείς να ξέρετε τα boxer, επειδή αυτό είναι το πλεονέκτημα των boxer, μ' αρέσουν δεν μ' αρέσουν, το πλεονέκτημα είναι ότι πηγαίνουν έτσι μπιέλες στην κάτω πλευρά της μοτοσικλέτας και αυτό δίνει πολύ καλό ταξίδι. Κάνει πάρα πολύ καλό ταξίδι. Είναι η κίνηση που έχουν οι μπιέλες και ο στρόφαλος και χαμηλά. Αυτό που λέω είναι ότι είναι πιο χαμηλά ίσως το 1250. Πάντως η αίσθηση για και μένα ταυτόχρονα είναι... το πόδι σου δεν κουτουλάει έτσι εύκολα στον κύλινδρο όπως κουτουλάει στο RAW 1250. Ακριβώς, και γι' αυτό το πιθανολογώ ότι πρέπει να είναι πιο χαμηλά. Ναι, και εγώ αυτό θεωρώ. Τώρα το θεωρείς αυτό. Θεωρώ ότι αυτό είναι καλύτερο σε όλες τις πλευρές από το προηγούμενο. Αυτό είπα. Ευτυχώς που είμαι καταπληκτικός τύπος. Έχω εντυπωσιαστεί μαζί μου. Αυτό ήταν λοιπόν το Garage Episode. Εγώ είμαι η Γεωργία, μπροστά από την κάμερα, ο Ιωάννης πίσω από την κάμερα, για τα κόκκινα φεγγάρια Motorcycle Rock Show. Ευχαριστούμε πολύ που μας είδατε.